Όχι, το άλλο. Πώς λέγεται εκείνο. Ρούντολφ το ελαφάκι. Τι λέει μετά. Καθόλου γιορτινοί δεν είμαστε. Τίποτα. Που έλα μπε η μύτη σου. Γεια σας! Από εδώ ο Θανάσης. Από εδώ ο Αλέξης. Σήμερα θα μιλήσουμε για δύο Imperial Stout μπύρες. Η μία είναι ελληνική που λέγεται Σόλο το Σκοτίδι από Ηράκλειο Κρήτης και η άλλη είναι ξένη, η λεγόμενη Narwhal Sierra Nevada από Αμερική. Είχαμε αναφέρει τη Stout σε ένα επεισόδιο στο παρελθόν που κάναμε για καπνιστή porter μπύρα, έτσι. Για πες μας Αλέξη, τι είχαμε πει τότε? Τότε είχαμε πει ότι οι Stout προέρχονται από τους Porter. Είναι μια πιο δυνατή έκδοση της Porter. Λοιπόν, τώρα βέβαια δεν μιλάμε για Stout, μιλάμε συγκεκριμένα για Imperial Stout, οι οποίες είναι πιο δυνατές. Υπάρχουν πολλές stout, όπως η Milk Stout, η οποία είναι με λακτόζη. Υπάρχει η Dry Stout, η οποία είναι η Guinness, η καθαρή Ιρλανδέζικη και άλλες. Εμείς βέβαια μιλάμε για Imperial Stout. Η Imperial Stout έχει πιο έντονη γεύση, μεγαλύτερη πικράδα. Θα την βρείτε και σαν Russian Imperial Stout. Εδώ έχει μια ενδιαφέρουσα ιστορία. Πολλοί λένε βέβαια ότι υπάρχουν διαφορές μεταξύ τους, αλλά δηλαδή ότι υπάρχουν διαφορές μέσα στο βαρέλι στο οποίο έχουν γίνει. Άλλοι λένε ότι η Russian Imperial Stout έχει μέσα γλυκόριζα, αλλά το όνομα Russian Imperial Stout έχει βγει το 18ο αιώνα, γιατί η εταιρεία η Thrall's Anchor Brewing Company, η οποία έβγαζε στο Λονδίνο την Imperial Stout, τότε πήρε μια παραγγελία από την Τσαρίνα Εκατερίνη, την δεύτερη, για τη βασιλική αυλή. Και αυτή η συγκεκριμένη μπύρα βάλανε γλυκόριζα μέσα, για να είναι πιο γλυκιά για την Τσαρίνα, και την έστελναν αποκλειστικά στην Αγία Πετρούπολη τότε. Λογικά στην Αγία Πετρούπολη, γιατί εκεί ήταν τα ανάκτορα. Οι μπύρες αυτές σερβίρονται στους 10 με 13 βαθμούς. Είναι λογικό γιατί το αλκοόλ είναι αρκετό, είναι 8 με 12%. Και υπάρχει και έντονη πικράδα, όπως είπαμε, η οποία είναι στα 50 με 90 IBU. Τώρα, γενικά τα τρόφιμα τα οποία τι θα πάνε μαζί τους δηλαδή. Συνήθως επειδή η γεύση τους είναι έντονη, καλύπτουν τα περισσότερα κύρια πιάτα. Ναι. Αλλά θα μπορούσε, ας πούμε, ένα φουαγκρά, μια καπνιστή χίνα, πολύ άνετα. Βέβαια, καπνιστή χίνα πού να τη βρεις εδώ? Δεν ξέρω, κάνε καπνιστή πάπια, Θανάση, τι να σου πω, κάνε καπνιστή γαλοπούλα, κάτι τέτοιο. Κάνε ένα καπνιστό κοτόπουλο από τον κήπο σου. Ναι, γίνεται, αυτό γίνεται. Λοιπόν, μετά οριμασμένα τυριά, εννοείται. Ναι. Γι' αυτό λένε ότι πολλοί όταν θέλουν να πάρουν κάτι πρόχειρο, ξέρεις, για να σαν σνακ μαζί τους, να μην, εντάξει, που είναι τα πρέσσα τώρα, τα ψητά και τα barbecue με τα γλασαρισμένα και όλα αυτά, μιλάνε για το bacon blue burger, το οποίο είναι ζυμωμένο μαζί με μπλε τυρί, το μπέργκεράκι. Και εμένα που μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά, τέλεια. Και φυσικά, επειδή αυτά τα πράγματα δεν είναι δύσκολα και να τα πούμε εδώ πέρα και να τα φτιάξουμε κιόλας για ένα επεισόδιο για μπύρες, δεν είμαστε και οι ιδανικοί σεφ, πρέπει να προσλάβουμε και κάποιο σεφ. Το πήγαμε στο γλυκό. Τον Ανδρέα, ναι, θα πρέπει να προσλάβουμε τον Ανδρέα. Λοιπόν, το πήγαμε στο γλυκό γιατί το γλυκό είναι πολύ απλό. Θέλει μαύρη σοκολάτα, bitter,
η οποία να έχει υψηλή περιεκτικότητα σε κακάο. Οπότε εδώ πέρα έχουμε το σουφλεδάκι μας, ζεστό και λαχταριστό. Θα το δοκιμάσουμε μαζί τους. Ξεκινάμε τώρα με ποια? Να ξεκινήσουμε πρώτα με την ξένη. Με την ξένη, ναι, ωραία, γιατί είναι πιο παλιά. Και έχει ιστορία, φαντάζομαι. Ναι, έχει ιστορία. Λοιπόν, η μπύρα αυτή, η Narwhal, είναι από την Sierra Nevada. Η Sierra Nevada είναι μια πολύ ωραία εταιρεία. Είναι Green Company. Λοιπόν, πράσινη εταιρεία δηλαδή. Ναι. Όχι Πασόκ, ξέρεις. Οικολογική δηλαδή. Οικολογική, ναι. Ωραία. Το ενδιαφέρον είναι ότι η εταιρεία ιδρύθηκε το 1979 στην Καλιφόρνια. Ιδρύθηκε από οι ιδρυτές της, Ναι. κάνανε home brewing και σκεφτήκαν κάποια στιγμή το χόμπι τους να το κάνουν σε μια εταιρεία. Η εταιρεία έχει μεγαλώσει, μετά από τόσα χρόνια είναι η 7η μεγαλύτερη εταιρεία στις Ηνωμένες Πολιτείες, εννοείται στις μπύρες, και η 3η μεγαλύτερη που έχει ιδιοκτήτες φυσικά πρόσωπα, δεν είναι πολυεθνική δηλαδή. Άρα είναι γνωστή η μπύρα. Είναι γνωστές οι μπύρες αυτές πλέον, Ωραία. πολύ γνωστές. Και κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον ακόμη για αυτή την εταιρεία, πριν συνεχίσουμε, είναι ότι έχουν συνεργαστεί με ένα μοναστήρι το 2010 για να βγάλουν μοναστηριακές μπύρες. Μάλιστα. Δηλαδή θέλουν να πάρουν και να αγιαστούν ουσιαστικά, Ναι. για να πάρουν και το pop του Trappist. Ακόμη Ναι. δεν το έχουν πάρει 10 χρόνια Ναι. μετά, αλλά συνεχίζουν να προσπαθούν. Μάλιστα. Θέλουν να πάρουν αυτό το χρήσμα στήλο. Το χρήσμα να γράφουν ότι είμαστε Trappist beer και ξέρεις τώρα. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, να την ανοίξουμε. Κλειδάκι. Εδώ. Σήμερα δεν θα χρησιμοποιήσουμε το cup gun, γιατί εντάξει, δεν είναι τόσο χριστουγεννιάτικο πνεύμα να πυροβολούμε δεξιά και αριστερά με τα καπάκια. Λοιπόν, ωραία, δεν κάναμε καμιά ζημιά. Θανάση, φέρε μου. Δεν τη σερβίρουμε. Δώστε εδώ. Να τη σερβίρω από σιγά σιγά. Θα βάλουμε λίγο. Πω. Ωραία. Τσάστινα. Δέστηνα, να τη δείξεις στην κάμερα. Είναι κατάμαυρη έτσι. Αυτό θα έλεγα. Μιλάμε, δεν είναι καθόλου διαφανής, τίποτα. Και στον ήλιο. Απίστευτο έτσι. Ναι. Ένας μπέζ ωραίος λεπτός αφρός, όσο χρειάζεται δηλαδή η μπύρα. Αλλά όχι, είναι κατάμαυρη, δεν βλέπεις τίποτα. Άρωμα δες, πω. Βγάζει ωραίο άρωμα. Τι είναι Θανάση, κάτι σε ενθουσιάζει βλέπω γιατί χαμογελάς. Ναι, να ξέρεις ότι μου αρέσουν πάρα πολύ αυτό το είδος οι μπύρες. Το άρωμα τι σου βγάζει κάτι σε καφέ και σε σοκολάτα. Ναι. Για να δούμε, να δοκιμάσουμε Σε κιόλας. καφέ. Γεια μας. Γεια μας. Πω. Είναι πολύ νόστιμη. Νοστιμότατη είναι έτσι. Παιδιά, εγώ σας έχω ξαναπεί, δεν μου αρέσουν οι stout έτσι. Γενικά. Αλλά εντάξει, αυτές που έχουμε δοκιμάσει, τι δοκίμαζα τόσα χρόνια θέλω να μάθω. Τίποτα. Δεν ξέρω, έχω δοκιμάσει. Πω βγάζει μια πικρά. Και στο τέλος βγάζει πικράδα και τη γεύση του καφέ. Και τη γεύση του καφέ έντονα, Πάρα έτσι. πολύ. Και μ' αρέσει, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Αυτή η μπύρα έχει νομίζω πόσο είναι 10,2% αλκοόλ. Ναι. Είναι ότι σε σχέση με άλλες μπύρες που έχουν πολύ αλκοόλ, δεν μου δίνει αυτό το έντονο του αλκοόλ. Ναι, Τη γεύση ακριβώς του αυτό. αλκοόλ. Σε άλλες μπύρες δηλαδή καταλάβαινες το αλκοόλ στο στόμα. Αυτή δεν το αφήνει. Στην αυτό το κουατρούπολα, πράγμα. ας πούμε, Ναι, σε μπράβο. χτυπούσε κατευθείαν. Είχε Μπράβο. το χτύπημα. Είχε αυτό το χτύπημα που είχε και η τρίπελ που πιτάρα έχει, του ναι. υνοπνεύματος. Ναι. Αυτή την έχει καλύψει η πλούσια σε περιεκτικότητα γεύση, αυτή η έντονη γεύση που είναι για μένα περισσότερο του καφέ. Στην αρχή βγάζει μια γλυκάδα, έτσι. Ναι, αλλά μετά στο μετά αλλάζει πικρίζει και βγάζει. Ναι. Σε χτυπάει ο καφές κατευθείαν. Όσο- Δεν είναι. Ο καφές δηλαδή ανεβαίνει. Ακριβώς, όταν σταματάει η γουλιά, μετά συνεχίζει και σου δίνει αυτή Ναι. Απίστευτο. την πικράδα που λέμε. Δεν είναι το στυλ μου, αλλά ενθουσιάστηκα από τη γεύση, παιδιά. Ναι. Είναι πάρα πολύ ωραία. Να τη δοκιμάσουμε λιγάκι σουφλέ. Για να δούμε. Για να δούμε. Εντάξει, ταιριάζει απόλυτα έτσι. Είναι Χριστούγεννα.
Σοκολάτα. Ναι, είναι Χριστούγεννα, παιδιά. Θα βρούμε κάποια μπύρα που να ταιριάζει με μελομακάρονα του χρόνου. Του χρόνου. Έκανε το σουφλέ Ναι. πιο έντονο. Ναι, πιο έντονο. Ταιριάξαν όλα. Ναι, έτσι. ναι. Είναι τέλειο. Ταιριάξαν όλα. Είναι τέλειο, Δημήτρα. Είμαι σίγουρη, όπως το περσινό χριστουγεννιάτικο επεισόδιο, εγώ μόνο θα τα μυρίζω. Όχι, αυτή Θα τη σου φορά αφήσουμε αυτή τη φορά, γιατί είναι και λίγο χτυπημένο το αλκοόλ. Ναι. Δεν θέλουμε να κάνουμε οχτάρια στον δρόμο. Γιατί πέρυσι μου έλεγες τι μην θα θέλεις να μυρίσεις. Φέτος θα πιεις κιόλας, Δημήτρα, δεν θα μυρίσει μόνο. Πέρυσι Δεν είχε ήξερα χυθεί αυτό. κιόλας, οπότε δεν είχε μείνει και τίποτα για να πιεις. Εδώ Μπράβο. παραγωνιόταν ο Θανάσης. Ναι, δεν είχε μείνει. Ναι, όντως, παιδιά. Δείτε και το περσινό. Θα το κυκλοφορήσουμε πριν από αυτό. Παιδιά, βρήκαμε χριστουγεννιάτικη μπύρα, τελείωσε έτσι. Ναι, τώρα είναι τόσο ωραίο, δηλαδή δεν μπορείς Ναι. να σταματήσεις να πίνεις αυτή την πύρα και να τρως το σουφλέ. Είναι υπέροχος συνδυασμός. Ναι. Κάναν πολύ καλή μοσχοβολάι. Μολάει. Ναι, Η μπύρα. Η γεύση είναι έντονη στο στόμα μέσα. Εκεί καταλαβαίνεις. Ναι. Δηλαδή η μυρωδιά είναι ωραία, αλλά μέσα στο στόμα είναι. Εντάξει, είναι παράδεισος Η έτσι. γεύση του σουφλέ δεν επηρεάζει τη γεύση της μπύρας. Όχι, συνδυάζονται. Τη συνδυάζει ωραία Τη και συνδυάζει. σου δίνει καλύτερη αίσθηση και στο σουφλέ. Ναι. Προφανώς φταίει η διαφορά ότι έχει στην πίκρα, όταν υπάρχει περισσότερη πικράδα, το γλυκό σου είναι πιο έντονο. Αλλά και το σουφλέ έχει την ικανότητα να είναι λίγο πικρό. Γι' αυτό και συνδυάζεται με τα γλυκά το σουφλέ σοκολάτας. Κοιτάξτε, είναι μπίτερ με Ακριβώς. κακάο. Αυτό εδώ είναι που το συνδυάζει. Το λίγο πικρό της, το σουφλέ με το λίγο πικρό της, με το πολύ πικρό μάλλον του. Και σου δίνει αυτή τη γλύκα, την ξεχωρίζει ο εγκέφαλος πάρα πολύ. Είναι τέλειος ο συνδυασμός. Δεν το περίμενα να σου πω την αλήθεια. Λοιπόν, πριν πάμε στην άλλη, να πούμε δύο πράγματα. Εμένα μου βγάλε μια βελούδινη γεύση στο στόμα, έτσι. Ναι. Είπαμε έντονα ο καφές, στο τέλος, γλυκάδα στην αρχή, ίσως να έχει και λίγο γλυκόριζα μέσα. Το σώμα της είναι ένα καλό σώμα, είναι εύσομη, νομίζω ότι είναι εύσομη Ναι. μπύρα. Ναι. Το ανθρακικό είναι λίγο, λεπτό, ωραίο, όσο πρέπει για κάτι τέτοιο, έτσι. Όσο πρέπει για αυτό το είδος της μπύρας. Ναι. Οπότε περνάμε τώρα Στην επόμενη. Σόλο σκοτίδι, λοιπόν, το σκοτίδι. Λοιπόν, να πούμε και τη ισοτοπία. Η Σόλο, από ό,τι έχω δει εγώ, εντάξει, είναι ισοτοπία από την Κρήτη. Περισσότερο είναι η κριτική μέσα. Ας το πούμε ο Πανοραμίξ της εταιρείας, Ναι. ο αρχιζηθοποιός, είναι από την Νορβηγία. Να πούμε βασικά, πριν πάμε στη συγκεκριμένη μπύρα, να πούμε για τις υπόλοιπες μπύρες. Η εταιρεία βγάζει πάρα πολλές ετικέτες. Έχει βγάλει μάλλον πάρα πολλές ετικέτες. Οι περισσότερες είναι περιορισμένης κυκλοφορίας. Έτσι. Μάλιστα. Τις βγάζουν και τελείωσε. Εξαντλούνται και δεν τις ξαναβγάζουν. Τουλάχιστον έτσι πιστεύω, και αυτό είναι κάτι, μια πρακτική την οποία την κάνουν αρκετές ελληνικές μικροζητοποιίες, οι οποίες έχουν πολλές ετικέτες. Ναι. Έχουν 7 νομίζω ετικέτες οι οποίες είναι μόνιμες. Μία από τις μόνιμες είναι το σκοτίδι Imperial Stout, η οποία εταιρεία βέβαια θεωρεί τον εαυτό της craft ζυθοπία. Ωραία. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, οπότε την ανοίγουμε. Να πούμε βέβαια πριν να ανοίξουμε ότι αυτή η μπύρα είναι στο 9% το αλκοόλ, λίγο πιο χαμηλό. Λίγο πιο χαμηλό. Αλλά το 95% IBU. Ήταν 60 και 10,2 αλκοόλ Ναι. η Narwhal, αυτό δεν το είπαμε, αλλά το λέμε τώρα. Για να δούμε. Θανάση, για να δούμε πώς θα πάει αυτή. Έχει λίγο διαφορετική, αλλά το χρώμα είναι πολύ μαύρο, έτσι. Και αυτό τελείως μαύρο, καθόλου διαφανές. Μήπως είναι πιο μαύρο από το άλλο κιόλας. Λογικά. Όχι, δεν νομίζω. Ίσα ίσα. Βασικά είναι πάλι μαύρο. Έβγαλε και λιγότερο ανθρακικό. Λιγότερο ανθρακικό. Λιγότερο αφρό. Ναι. Ο αφρός έχει φύγει, έχει αφήσει ένα πολύ λεπτό στρώμα. Έχει έντονο άρωμα, περίπου Ναι. το ίδιο.
Είναι το ίδιο άρωμα περίπου, έτσι. Νιώθω τελείως διαφορετική γεύση. Αυτό σου βγάζει από την αρχή. Τον καφέ και λίγο σοκολάτα, έτσι. Και σου δίνει την πικράτα από την αρχή. Από την αρχή. Είναι και πιο έντονη η πικράτα, εντάξει, να τα πούμε αυτά. Είναι πιο πικρή σίγουρα, Από την αρχή. αλλά η αρχή είναι από την αρχή μέχρι το τέλος. Ναι. Δηλαδή δεν έχει αυτή την εξέλιξη της μπύρας. Ναι. Εμένα μου άρεσε αυτή η εξέλιξη της μπύρας, να πω την αλήθεια. Η μπύρα δεν είναι κακή κι αυτή. Όχι, η μπύρα είναι υπέροχη, δεν το συζητάμε. Για μένα τουλάχιστον. Ναι, εγώ θα προτιμούσα την άλλη γιατί μου δίνει αυτή Αυτό το παιχνίδι. την περιπέτεια, έτσι. Ακριβώς. Ενώ εδώ είναι μπαμ. Ναι, Πάντο, θέλεις αυτό να πεις είναι. μπαμ, πάρ' το και αυτό. Ναι. Θέλω να πιω μια μπύρα Imperial Stout η οποία να μου βγάζει τον καφέ. Κοίταξε, ένας τύπος ο οποίος πίνει αυτό το είδος την μπύρα, Ίσως θα να του πάει αρέσει, στην, θα ναι, πάει σε αυτή. εννοείται. Ένας ο οποίος θέλει να, ή μπορεί να μην το αρέσει τόσο, η άλλη μπύρα θα του δώσει μια θετική εντύπωση. Ναι. Θα πω κάτι ότι η αίσθηση στο στόμα, στην προηγούμενη είπα ότι είναι βελούδινη, εδώ πέρα είναι πιο λιπαρή. Σαν να σε αφήνει έτσι σε όλο το στόμα στο και όχι να κολλάει, δεν είναι κολλώδης. Είναι λιπαρή. Ναι. Επειδή είναι πιο Πιο δυνατή, το σώμα της είναι πιο, ξέρεις, πιο εύσωμη, ας το πούμε έτσι, full body beer. Το απίστευτο είναι ότι αυτό που έλεγα και σε προηγούμενα επεισόδια, αυτές οι μπύρες, τώρα αυτές οι δύο συγκεκριμένες, πίνω γουλιά-γουλιά, μικρή, Ναι. και μου δίνει την ίδια αίσθηση. Δεν χάνεται η αίσθηση, δεν συνηθίζει το στόμα μου. Κάθε φορά δηλαδή που θα πιω είναι το ίδιο πλούσια, τα ίδια χαρακτηριστικά, αυτά δηλαδή που θέλει ένας για να πιει αυτή την μπύρα. Συγγνώμη κιόλας, εγώ ξεκίνησα ήδη με το σουφλέ, για να το δοκιμάσω. Για να δω. Πάρα πολύ ωραίο. Έτσι. Ταιριάζουν. Ξέρεις κάτι, δεν κάνει αυτό το παιχνίδι με το σουφλέ, αλλά είναι πολύ πιο κοντά στο σουφλέ σαν γεύσεις, έτσι. Δηλαδή είναι... Το άλλο λιγάκι, άλλαζε λιγάκι το σουφλέ τη γεύση και το έκανε υπέροχο, αλλά αυτό σου τη διατηρεί. Ναι. Σου τη διατηρεί. Ίσως να φταίει και το ότι δεν υπάρχει τόσο ανθρακικό σε αυτή την μπύρα, όσο στην άλλη. Καλά, μην φανταστείτε τώρα διαφορές τεράστιες. Η άλλη μπύρα δεν έχει ψηλό ανθρακικό και πολύ λίγο. Η ανθράκωσή της είναι μικρή. Ναι. Απλά αυτή είναι ακόμη πιο μικρή. Λοιπόν, πριν κλείσουμε Θανάση, θα πω εγώ πρώτα και πες και εσύ μετά. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα, είπαμε. Είναι πιο παιχνιδιάρια η γεύση, βγάζει μια γλυκάδα, πρέπει να έχει λίγο γλυκόριζα, βγάζει έντονο καφέ στο τέλος, παίζει πολύ ωραία με το σουφλέ, αναμειγνύει τις γεύσεις, βγάζει έντονο καφέ και λίγο σοκολάτα από την αρχή, είναι πιο πικρή μπύρα, ενώ αυτή τη βγάζει την πικράδα στο τέλος, έντονη, δηλαδή ανεβαίνει η πικράδα στο τέλος, κατακόρυφε και η γεύση του καφέ. Αυτή σου δίνει μια οριζόντια αίσθηση από την αρχή μέχρι το τέλος. Δεν κάνει παιχνίδι. Είναι για άτομα τα οποία τους αρέσει κλασικά η stout, ενώ αυτή κάνει για άτομα σαν και εμένα που είμαστε περισσότερο των IPA και των μοναστηριακών και όλων αυτών των διαφορετικών ειδών από τη stout. Σειρά σου. Ωραία. Πάνω κάτω είναι τα ίδια με αυτά που είπες εσύ, Αλέξη. Δηλαδή συμφωνούμε. Θεωρώ ότι αυτή έχει αυτό το παιχνίδι στο να αρέσει σε όλους την αρχή, θεωρώ. Ναι. Αλλά μετά δίνει το χαρακτήρα που έχει, την πικράδα αυτή. Και αυτή η μπύρα είναι από την αρχή, σου δίνει αυτό που θέλει. Είναι για αυτούς τους ανθρώπους που ξέρουν αυτή την μπύρα και θέλουν να πίνουν αυτή την μπύρα. Το είδος της μπύρας. Το είδος της μπύρας. Ναι. Λοιπόν, για μένα και οι δύο είναι υπέροχες, έτσι. Και συνδυάζονται πάρα πολύ ωραία με γλυκά όπως είναι προφανώς η μαύρη σοκολάτα,
Αυτό το στυλ. Όντως. Δεν την έχουμε δοκιμάσει με κρέας ή ό,τι έχουν πει. Κοίταξε, είναι έντονη γεύση. Ναι. Δεν ξέρω εγώ αν θα ήθελα να χαλάσω προσωπικά εγώ τη γεύση μου στο κρέας με κάτι τέτοιο. Με κάτι τέτοιο, έτσι. Αλλά φαντάζομαι ότι για να μην καλύψει την γεύση του κρέατος και του φαγητού, Ίσως με ένα πιάτο τυριό. θέλει κάτι έντονο. Θέλει τυριά ορμασμένα που βγάζουν πολλές γεύσεις, παιδιά. Αυτά λοιπόν από εμάς. Τέλος το χριστουγεννιάτικο επεισόδιο. Καλές γιορτές. Ναι, με υγεία πάνω απ' όλα. Γεια σας. Και στην υγεία σας. Εγώ και η οικογένειά μου προτιμάμε να πίνουμε μπύρα. Μεγαλώνει, γερή, κοιλιά. Με αυτή την κοιλιά νομίζεις ότι πίνεις μπύρα? Άντε μην βγάλω τη δικιά μου.